Καλησπέρα σας και γεια σας, λατρεμένο μας κοινό. Από τώρα που θα είτε είναι αστείο μαγικό. Ένας άρχοντας χωριάζει η ιστορία μας αυτή. Ξαναζεί και μας μαγεύει του Μουνιέρου η γραφή. Καλά ένα καινούριο κομμάτι. Ναι, μια άρια και σερενάτα που τον έβαλα να συνθέσει μέχρι να ξυπνήσει ο καλός μας. Για να σας ακούσω πάλι. Θα ήθελα όμως να καταλαβαίνει λίγο περισσότερο όλα αυτά που του προσφέρουμε. Η αλήθεια είναι πως δεν καταλαβαίνει και πολλά. Καλό με πληρώνει όμως. Πιστεύω ότι είναι τρομερό μαρτύριο για κάθε καλλιτέχνη να παιχτεί πάνω σε αυτούς. Είναι ωραίο πράγμα να εργάζεσαι για ανθρώπους που είναι άξιοι να νιώσουν τη φημέτσα της τέχνης. Αυτός ο άνθρωπος δεν ξέρει πολλά γράμματα. Με τα λεφτά όλο διορθώνονται. Λοιπόν κύριε, θα μου δείξετε τη σαφλαμαρίτσα σας. Ποια σαφλαμαρίτσα? Εκείνο πώς το λέτε, με τον πρόλογο, με τον διάλογο, αυτό με το τραγούδι και το χορό. Είμαστε έτοιμοι κύριε. Σας έκανα και περιμένατε λίγο. Ήθελα όμως να συναντηθώ όπως κάνουν και οι Μεγαλουσιάνοι. Γράφτης μου έφερε κάτι με ταξωτές, καρδιές. Είδα και έπαθα να τις βάλω. Είναι πολύ όμορφη. Με έφτιαξε και αυτήν εδώ τη ρότα. Πώς σας φαίνεται, δεν είναι πολύ ευτυχακή. Είναι πάρα πολύ όμορφη. Μη είπε ο γράφτης ότι έτσι μπήκε οι Μεγαλουσιάνοι το πρωί. Λακέ! Μάλιστα κύριε. Παρακαλώ να ακούσετε μία άρια που έγραψε ο μαθητής μου. Παρακαλώ. Λάκε! Μάλιστα κύριε. Εντάξει, ξεκινήστε. Πάμε πάλι. Κασκέτο. Βγάλα μου τη ρόμπα μου. Ωραία.
Νόστιμο δεν είναι. Νόστιμότατο, κύριε. Το τραγουδάμε και ωραία. Και πού να θα σπουδάσει και μουσική. Πρέπει να σπουδάσετε, κύριε Φλωρεντάιν. Όπως μας έρχεται χρόνο. Σπουδάζουν και αριστοκράτες μουσική. Μάλιστα, κύριε. Τότε λοιπόν θα σπουδάσω και εγώ. Μόνο δεν ξέρω που θα βρω χρόνο, γιατί πέρα από το δάσκαλο της φιλοσοφίας, αρχίζω μάθημα φιλοσοφίας σήμερα το πρωί. Χρειάζεται και φιλοσοφία, κύριε. Μην ξεχάσετε να μου φέρετε τους μουσικούς για το απόψινό τραπέζι. Μην έτσι. Θέλω να μάθω να κάνω ρεβεράντζα σε μια μαρτυσία. Σε μια βαπτισία. Ναι! Αν θέλετε να χαιρετήσετε με πολύ σεβασμό, δευτερείς ρεβεράντζες και στην τελευταία σκύλετε τα γραμματά. Κυρία, ο δάσκαλος της Πασκίας. Να περάσει. Μάλιστα, κύριε. Εδώ κύριε το χαιρετισμό. Ήρθε το σώμα. Το σώμα λίγιστο. Το βλέμμα είσαι μπροστά. Αλλά πίσω. Πίσω. Εδώ. Αυτό θα ξαναβεί. Το μυστικό της Πασκίας είναι δύο πράγματα. Να χτυπάς και να μην σε χτυπάνε. Πώς! Η ξυφρασία του πενάρι κάνει να χτυπιέται. Το χορεύει το χτυπιέται. Για κάνε μου Μιχάλη, κύριε, να μιλάτε καλύτερα για την τέχνη της μουσικής. Είστε αυτοί που θέλετε να χτυπιέται.